Καλό μεσημέρι, κύριε Βουλγαράκη. Ναι, κύριε Στάι. Κύριε Βουλγαράκη, εικάζω ότι σήμερα πρέπει να είστε απαλλαγμένος από άγχη και σχετικά ευχαριστημένος. Είμαι ανακουφισμένος, η χτεσινή ψηφοφορία στη Βουλή για τις παραπομπές ή όχι στην υπόθεση Βατοπεδίου έβγαλε σας έξω από το κάδρο και τον κύριο Ρουσόπουλο. Παρέπεμψε βέβαια 3 πρώην συναδέλφους σας. Πέστε μου πώς αισθάνεστε εσείς και απέναντι σε αυτούς οι οποίοι σας έβαλαν στο κάδρο αρχικά και χτες αποφάσισαν ότι δεν υπάρχουν τα κατάλληλα στοιχεία, αλλά κυρίως απέναντι σε αυτούς οι οποίοι μέσα από το ίδιο σας το κόμμα σας έβγαλαν απ' έξω και γενικότερα σας τοποθέτησαν στην άκρη. Κοιτάξτε κύριε Στάι, καταρχήν πρέπει να πω ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος που αρκετοί βουλευτές έδειξαν ότι μπορούν σε κρίσιμες στιγμές να λειτουργήσουν πέρα από τα παραμορφωτικά γυαλιά που καμιά φορά ο κομματισμός βάζει σε όλους μας. Και νομίζω ότι αυτό δεν φάνηκε μόνο στο γεγονός της δικής μου αξιολόγησης, αλλά φάνηκε και στο γεγονός της αξιολόγησης και όλων όσων κρίθηκαν χθες, με διαφορετική απόχρωση για τον καθένα, αλλά νομίζω φάνηκε. Και επίσης συγκρατώ και τον πολύ μεγάλο προβληματισμό πολλών συναδέλφων από όλες τις εταιρείες όσον αφορά τη διαδικασία έτσι όπως εξελίχθηκε, την επιστολική ψήφο, που νομίζω είναι μια πολύ κακή στιγμή για το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Διότι κανείς δεν είπε ότι για να πάει μια επιστολική ψήφος πρέπει να ετοιμαστεί πολλές ώρες πριν, άρα πριν ακουστεί οποιοδήποτε. Άρα πριν σχηματιστεί γνώμη από το δικαστή. Ναι. Υποτίθεται ότι είχαν εξεταστεί διεξοδικά αυτές οι υποθέσεις και φαντάζομαι ότι όφυλαν και οφείλετε πάντα τα μέλη του Κοινοβουλίου να είστε ενημερωμένοι πολύ νωρίτερα. Δεν είναι ακριβώς αυτό που λέτε, γιατί τα πρακτικά της προανακριτικής καταρχήν δεν ήταν δημόσια. Δεύτερον, διότι τα κατηγορητήρια άλλαζαν. Εγώ, ας πούμε, από την πρώτη στη δεύτερη εξεταστική, από τη δεύτερη στην τρίτη και στην προανακριτική και στην Ολομέλεια, κάθε φορά πήγαινα με άλλα κατηγορητήρια. Διότι όταν η κάθε κατηγορία καταρρίπτετο, άλλαζε το κατηγορητήριο. Με αποτέλεσμα να εξαντληθεί ακόμα και το τελευταίο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει. Ναι, φαντάζομαι ότι τώρα ανοίγει και μια μεγάλη συζήτηση. Κάποια στιγμή πρέπει να ανοίξει αυτή η συζήτηση για πολλών ειδών διαδικασίες κοινοβουλευτικές, κύριε Βουλγαράκη. Και πρώτη και καλύτερη τη διαδικασία αυτή που ακολουθείται χρόνια όλα τα πολιτικά κόμματα των εξεταστικών επιτροπών χωρίς αποτελέσματα. Αυτό είναι κάτι το οποίο εξοργίζει τους πολίτες τελικά. Ναι, γιατί μπορεί να δίνει ένα αίσθημα ότι πάμε για δικαιοσύνη όταν συστήνονται αυτές οι επιτροπές, αλλά όταν καταλήγουν χωρίς αποτελέσματα, εκεί πια νομίζω ότι η απογοήτευση γίνεται μεγαλύτερη. Έχω την εξής άποψη, την έχω διατυπώσει καιρό. Ο νόμος για τους υπουργούς είναι ένας καλός νόμος, αλλά δεν μπορεί να εφαρμοστεί γιατί στην Ελλάδα το ελληνικό κοινοβούλιο δεν δουλεύει όπως το αγγλικό. Δουλεύει μέσα από τον κομματισμό. Γι' αυτό και δεν μπορεί να λειτουργήσει καλά. Επειδή λοιπόν συμβαίνει αυτό, θα πρέπει κατά τη γνώμη μου να υπάρξουν τέτοιες αλλαγές ώστε να μην υπάρχουν παραγραφές για κανένα, να είναι όπως οι απλοί πολίτες, διότι φανταστείτε ότι κάποιοι συνάδελφοί μου ενδεχομένως θα πάνε στο δικαστικό συμβούλιο και αυτό δεν θα πει απαλλάσσεστε γιατί σας είναι αθώοι, αλλά θα πει απαλλάσσεστε γιατί δεν μπορώ να σας δικάσω. Για παραγραφή λέτε. Αυτό, κυρία Στάι, δεν θα ήθελα να μου συμβεί ποτέ στη ζωή μου. Διότι θα αιωρείται μια κατηγορία από πάνω σου, η οποία δεν θα μπορεί να βγει ποτέ με τίποτα. Αυτό για όσους είναι αθώοι. Για όσους δεν είναι αθώοι είναι ευεργετικό. Όσοι δεν είναι αθώοι, κυρία Στάι, στο πύρι το εξώτερο. Ναι, αλλά η παραγραφή είναι ευεργεσία για όσους δεν είναι αθώοι. Αλλά όσοι. Κοιτάξτε, τα του Κέσαρο στο Κέσαρι όμως. Ναι. Άρα λοιπόν, εγώ πιστεύω καταρχήν αυτό και δεύτερον, πιστεύω ότι θα έπρεπε από την αρχή όλα τα θέματα να πηγαίνουν στη δικαιοσύνη. Από την αρχή. Και να τελειώνει το θέμα εκεί. Δηλαδή, όλη η διαδικασία έδειξε ότι χρησιμοποιήθηκε όλο αυτό το πράγμα σε ένα ποσοστό 80% επικοινωνιακά και 20% για να βρεθεί ουσία. Η οποία τελικώς δεν ξέρω αν θα βρεθεί. Είναι κάτι το οποίο δυστυχώς συμβαίνει πολλά χρόνια τώρα στη χώρα μας. Όσον αφορά εμένα, επιτρέψτε με ένα μικρό σχόλιο. Εντάξει, κύριε Στάι. Την τελευταία περίοδο η κυβέρνηση Καραμανλή είχε 2 πολύ σημαντικά προβλήματα, τα οποία αποτυπώθηκαν κυρίως στην υπόθεση Βατοπεδίου. Το πρώτο σημαντικό πρόβλημα είναι ότι είχε 151 βουλευτές, το οποίο ήταν εξαιρετικά μεγάλο πρόβλημα. Και το δεύτερο, διότι υπήρχε μέσα σε 151 μια συνομοταξία ανθρώπων οι οποίοι ήταν εύκολο να χρησιμοποιήσουν
οποιαδήποτε κατηγορία ακουγόταν, προκειμένου να εκδηλώσουν το θυμό τους, την απογοήτευσή τους, την άλλη επιλογή που είχαν κτλ. Παραδείγματος χάρη. Ξεκίνησε όλη η ιστορία με μένα λέγοντας ότι είχα μια offshore εταιρεία η οποία έκανε αγορές και πωλήσεις στο Βατοπέδι, που έκανε φοροδιαφυγές, που αυτό δεν ήταν νόμιμο και ηθικό και διάφορα άλλα τέτοια. Αυτό εσείς το είχατε πάντως, ίσως αυτό σας κυνήγησε. Δεν το είπα εγώ. Ότι το νόμιμο είναι και ηθικό. Δεν το είπα εγώ, κύριε Στάι, ποτέ αυτό. Εγώ δεν το είπα ποτέ. Εγώ γιατί θυμάμαι να το έχετε πει στην τηλεόραση αυτό. Χρειάστηκε να περάσουν 2 χρόνια για να αποδειχθεί ότι εγώ δεν είχα ποτέ τέτοια εταιρεία. Όχι, εγώ άκουσα εσάς να λέτε ότι το νόμιμο είναι και ηθικό. Δεν είπα αυτό. Εγώ είπα, κυρία Στάι, ότι εγώ ό,τι έκανα ήταν νόμιμο και ό,τι συνέβη με μένα δεν ήταν ανήθικο. Τώρα, εντάξει, το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο, κύριε Στάι. Γιατί το να διατυπωθεί μια γενική θεωρία είναι πολύ διαφορετικό από να μιλάς για σένα. Εγώ για μένα μιλούσα. Καλώς. Δεν διατύπωνα καμία θεωρία γενική εγώ. Δεν διατύπωνα καμία θεωρία γενική. Αυτό είναι ένα φιλοσοφικό ερώτημα που απασχολεί την πολιτική επιστήμη χρόνια τώρα. Δεν θα το απαντήσω εγώ κι εσείς αύριο, σήμερα σε μια εκπομπή. Δεν το παγώ αυτό ποτέ. Εντάξει, αλλά δεν ο καθένας δικαιούται να έχει μια άποψη γι' αυτό. Το θέμα είναι ότι έβαζε κάποια επιχειρήματα το Πασόκ. Αυτά ήταν στον αέρα. Τα έπαιρναν κάποιοι νεοδημοκράτες βουλευτές. Χαρακτήριζαν ανθρώπους βατοπεδινούς. Πετούσαν λάσπους σαν μυστήρα. Γύριζε ξανά στο Πασόκ. Δημιούργησε μια εκρηκτική ατμόσφαιρα. Αυτή η εκρηκτική ατμόσφαιρα δημιούργησε ένα πολύ μεγάλο πολιτικό αδιέξοδο. Και αυτό τελικά αποτυπώθηκε. Χρειάστηκε να περάσουν 2 χρόνια για να αποδειχθεί ότι όλα αυτά δεν ήταν αλήθεια. Βέβαια με ένα πολύ μεγάλο προσωπικό κόστος. Άστε το πολιτικό. Βέβαια, κύριε Βουλγαράκη, πέρα από την προσωπική σας υπόθεση, όπου η μη παραπομπή σας χτες σας κάνει λογικά να αισθάνεστε δικαιωμένος, το θέμα υπόθεση Βατοπεδίου για τον κόσμο είναι ορθάνυχτο. Γιατί το ότι κάτι συνέβη το οποίο ήταν εις βάρος του δημοσίου και εν πάση περιπτώσει ήταν εξόχως περίεργες και παράλογες οι ενέργειες, αυτό έχει μείνει. Και εκεί είναι το μεγάλο θέμα του πολιτικού κόσμου προς την κοινωνία. Αυτό θα κρυφθεί αντικειμενικά τη δικαιοσύνη. Εγώ δεν είχα μπει ποτέ στην ουσία, δεν την ήξερα την ουσία. Με την έννοια δηλαδή ότι το Υπουργείο Πολιτισμού δεν είχε εμπλακεί σε καμία τομέα. Κύριε Βουλγαράκη, επειδή τα έχουμε ξανασυζητήσει, να σας ρωτήσω κάτι που έχει να κάνει με το από εδώ και πέρα. Θα επιστρέψετε στην ενεργό πολιτική? Θα επιστρέψω στην ενεργό πολιτική, ουδέποτε έφυγα από αυτήν. Εν πάση περιπτώσει, λέω μέσα από κάποιο σχηματισμό κομματικό. Θα το δούμε αυτό. Θα το δούμε, κύριε Στά, γιατί τα πράγματα ξέρετε ότι γίνονται πολύ μεγάλες ανακατάξεις στον χώρο. Εγώ παρακολουθώ με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτά που γίνονται. Θα μου πείτε τη γνώμη σας για το κόμμα το οποίο θα εξαγγείλει η κυρία Μπακογιάννη? Να μην το δούμε πρώτα, πώς θα το πω. Θέλω να πω, πιστεύετε ότι υπάρχει χώρος? Εγώ πιστεύω ότι γενικά υπάρχει χώρος εδώ δεξιά. Πιστεύω ότι όσο. Και κοιτάξτε, η φύση, όπως και η ζωή, έτσι και η πολιτική, απεχθάνει τα κενά. Και στον βαθμό που υπάρχουν, πρέπει να τα καλύψει. Θεωρώ ότι σήμερα υπάρχουν κενά. Το αν τα κενά αυτά θα καλυφθούν από μια μετάλλαξη της Νέας Δημοκρατίας, από νέους σχηματισμούς, από μια διαδικασία ενοποίησης όλων των παραγόντων της κεντροδεξιάς. Αυτό δεν ξέρω να σου το πω. Είναι πολύ νωρίς να σου το πω. Πάντως πιστεύετε ότι προς τα εκεί πάει η κατεύθυνση? Να σας κάνω και μια ακόμη ερώτηση. Πιστεύω ότι όπως είναι σήμερα τα πράγματα, κυρία Στάι, δεν μπορούν να προχωρήσουν. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω κάτι, πιστεύετε, μια που αυτός είναι ο χώρος σας, θα σας ρωτήσω για το πρόσφατο εκλογικό αποτέλεσμα και αν πιστεύετε ότι η Νέα Δημοκρατία έκανε πράγματι ολική επαναφορά. Κοιτάξτε, η Νέα Δημοκρατία πιστεύω ότι σε γενικές γραμμές έκανε ένα καλό προεκλογικό αγώνα. Έκανε πολύ λαθεμένες επιλογές σε πρόσωπα που δεν τις βγήκαν και αυτό φάνηκε. Δεν έκανε ολική επαναφορά, προφανώς. Είναι σε καλύτερη θέση από ό,τι ήταν παλιά. Έχει πολύ χρόνο μπροστά της και νομίζω ότι αν η Νέα Δημοκρατία θέλει να βρει το βηματισμό της, πρέπει να μελετήσει τουλάχιστον εσωτερικά. Επικοινωνιακά καταλαβαίνω ότι μπορεί ο καθένας να λέει ό,τι πρέπει, ό,τι λέει. Εντάξει, το καταλαβαίνω, είναι με ένα πολιτικό παιχνίδι. Αλλά σε εσωτερικό επίπεδο χρειάζεται πολύ μεγάλη ανάγνωση του αποτελέσματος των εκλογών. Είστε σαφείς, κύριε Βουλγαράκη, σας ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία. Γεια σας.